είτε μας αρέσει είτε όχι. Τότε λοιπόν εμείς κάναμε μία μεταστροφή και προβάλαμε για αρκετά χρόνια τον Καραμανλή. Πιστεύαμε ότι θα προωθούσε την κάθαρση, την διαφάνεια, θα εξυγχρόνιζε το κράτος και το κυριότερο, θα εφάρμοζε το ανθρώπινο πρόγραμμα το οποίο είχαν εκπονήσει στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και το οποίο έδιδε λύσεις για τα πάντα. Αλλά αυτό το πρόγραμμα από την πρώτη στιγμή της ανόδου της κυβερνήσεως Καραμανλή πετάχθηκε στα σκουπίδια, προδόθηκε κατά το κοινό. Πρώτα προδόθηκε η κάθαρση και μετά προδόθηκε το έργο, το πρόγραμμα καλύτερα της Νέας Δημοκρατίας. Τότε εκείνη την εποχή, λίγο μετά 4-5 μήνες μετά την άνοδό της στην εξουσία, αρχίσαμε να βλέπουμε περίεργα πράγματα και να τα αναδεικνύουμε. Το κυριότερο εξ όλων ήταν ότι αυτοί οι οποίοι έτσι για τους οποίους είχαμε παλέψει να έρθουν στην εξουσία ήταν ανίκανοι και άχρηστοι. Και αρχίσαμε να προβάλλουμε λίγο μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες την λύση της εθνικής ενότητος μακράς πνοής. Εδώ είναι οι εκπομπές. Αργότερα όσο πέρναγε ο χρόνος βλέπαμε σκάνδαλα και με τη βοήθεια νεοδημοκρατών είχαμε επισημάνει κάτι, ότι κάθε φορά που ένας στέλεχος ξεχώριζε υπήρχε ένας μηχανισμός που χρεοκοπούσε είτε τη Νέα Δημοκρατία είτε την κυβέρνηση γενικότερα είτε το στέλεχος που ξεχώριζε με σκάνδαλα τα οποία έβγαιναν στην επιφάνεια. Εκείνη την εποχή μιλήσαμε και είπαμε ότι υπάρχει μία πέμπτη φάλαγγα η οποία κατοικοεδρεύει μέσα στο Μέγαρο Μαξίμου. Τα φωνάζαμε από εδώ για πολλούς μήνες, έτσι ή και για χρόνια αν θέλετε. Και λέγαμε ότι αυτή η πέμπτη φάλαγγα χτυπάει κάτω από τη μέση άλλα κυβερνητικά και παραταξιακά στελέχη και θα χτυπήσει στο τέλος και τον ίδιο τον Καραμανλή. Και αυτά που λέγαμε εδώ είχαν δημοσιευθεί έτσι ακόμα και στο Βήμα της Κρήτης που κυκλοφορούσε είχε στο πρωτοσέλιδό του, μίλαγε για την πέμπτη φάλαγγα, διότι εκείνη την εποχή πολλοί κόσμος έλεγαν κριτική αυτά που λέει ο Ζερβός για πέμπτη φάλαγγα να περάσουν και στο Βήμα της Κρήτης και είχαν περάσει αγαπητοί φίλοι και φίλες εκείνη την εποχή. Μετά ήρθε η μεγάλη σκανδαλολογία με το Βατοπέδι, το οποίο έφερε τούμπα τη Νέα Δημοκρατία. Εκείνη την εποχή πρώτον διαβάσαμε όλο το υπόμνημα ή σημαντικό μέρος από το υπόμνημα της υπευθύνου για την αγροτική, για την πολιτική αγροτικής γης της κυρίας Μαντέλη του Υπουργείου Γεωργίας και είχαμε τεκμηριώσει ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με τους Υπουργούς Γεωργίας είχαν εγκληματίσει και ότι δεν ευθυνόταν η κυρία Μαντέλη. Δεύτερον, φωνάζαμε ότι δεν είναι ο αποκλειστικά υπεύθυνος στην υπόθεση Βατοπεδίου ο Ρουσόπουλος, αλλά φωνάζαμε ότι τα πάντα, ότι ο υπαρίθμον ένας υπεύθυνος ήταν ο Γιάννης Αγγέλου. Είχαμε βραχνιάσει να το λέμε. Τρίτον, λέγαμε ότι δεν είναι μόνο η γυναίκα του Βουλγαράκη, αλλά είναι και η γυναίκα ενός βορειοελλαδίτη υπουργού και βουλευτού της Νέας Δημοκρατίας που τώρα κατεβαίνει υποψήφιος δήμαρχος στη Βόρειο Ελλάδα και αυτός είχε κάνει, αν θέλετε, σε εισαγωγικά μέσω της γυναίκας του περισσότερα εγκλήματα έτσι στην υπόθεση του Βατοπεδίου, αλλά ήταν στο απειρόβλητο. Φωνάζαμε επίσης
από αυτό το κανάλι, έτσι, που ξαναείδατε, σαν τώρα τα θυμάμαι, έτσι σαν να τα έλεγα τώρα, θυμάμαι κάποια πράγματα που λέγαμε, που ξανακούστηκε διευθυντής του πολιτικού γραφείου του Πρωθυπουργού να πηγαινοέρχεται μυστικά ή φανερά στον ανακριτή, και είχαμε αναρωτηθεί αν αυτό είχε συμβεί ποτέ με τον διευθυντή, τους διευθυντές του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, αν είχε συμβεί με το Λιβάνι, αν είχε συμβεί με τους διευθυντές του πολιτικού γραφείου του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Έτσι, με καμία πολιτική κυβέρνηση. Συνέβη μόνο με τον κύριο Αγγέλου, που ήταν έτσι ο άνθρωπος ο οποίος κατήφθηνε ουσιαστικά την κυβέρνηση και είχε το πάνω χέρι. Εμείς τα λέγαμε. Ενθυμούμε επίσης πως όταν είχε έρθει η κυρία Κοντολίζα Ράις, μας είχε κάνει εντύπωση το ποιοι την υπεδέχθησαν και ποιες μέρες στο Μέγαρο Μαξίμου, και είχαμε δει συγγενικά πρόσωπα του κυρίου Αγγέλου, και πάλι τα είχαμε πει και είπαμε ότι κάτι δεν πάει καλά πλέον, έτσι. Εμείς τα φωνάζαμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, και δείτε τώρα ότι η δικαιοσύνη βέβαια θα αποδείξει αν είναι ένοχος ή όχι. Τώρα σέρνεται ο Αγγέλου στην δικαιοσύνη, απολογήθηκε επί 9 ώρες, κρίθηκε προφανώς προφυλακιστέως, αλλά με εγγύηση 400.000 ευρώ κυκλοφορεί ελεύθερος, έτσι, και σε δραχμές τα 400.000, 135-150 εκατομμύρια πέστε. Λοιπόν, και του έχει απαγορευτεί η έξοδος από τη χώρα στον διευθυντή του πολιτικού γραφείου του μέχρι χθες Πρωθυπουργού. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά, αγαπητοί φίλοι και φίλες? Δεν σας τα λέω ούτε για να τον πλήξω πλέον τον άνθρωπο, έτσι, ούτε για να πλήξω τη Νέα Δημοκρατία. Για να σας θυμίσω, ιδιαίτερα στους νεοδημοκράτες, οι οποίοι είναι ακόμα υβριστικοί αρκετοί, έτσι, και δεν ακούνε τίποτα και δεν θέλουν να ακούσουν τίποτα, ότι εγώ εδικαιώθηκα και στο θέμα αυτό, και φώναζα ότι ο Αγγέλου έχει σημαντικότερο ρόλο στην υπόθεση του βατοπεδίου παρά ο Ρουσόπουλος. Τα έλεγα από εδώ. Έτσι, άκουγε κανείς από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εκείνη την εποχή? Όχι. Ήμουνα το μαύρο πρόβατο. Και ήμουνα το μαύρο πρόβατο και για πολλούς νεοδημοκράτες, οι οποίοι είχαν βρει το παραμύθι. Δεν τον διορίσανε, δεν του δώσανε το ένα, δεν του δώσανε το άλλο. Έτσι, εμείς όμως την υπηρετήσαμε τη Νέα Δημοκρατία. Προσέχτε, και δεν το κρύψαμε αυτό το πράγμα. Έτσι, την υπηρετήσαμε. Και ακόμα όταν της κάναμε την αυστηρότερη κριτική, την κάναμε για να διορθώσει τα κακό κείμενα. Αλλά ποτέ άνθρωποι οι οποίοι έτσι έχουν άλλη εικόνα για το λαό και για τη χώρα, ποτέ δεν ακούνε, όπως δεν ακούει και η παρούσα κυβέρνηση, και η οποία θα έχει αργά ή γρήγορα το ίδιο τέλος με την καραμαλική παράταξη, η οποία σήμερα βεβαίως βοηθάει τον Αντώνη Σαμαρά. Έτσι, και βλέπουμε ότι όλος ο καραμαλικός κορμός που ήταν περί τον Αγγέλου είναι σήμερα στα μέσα και στα έξω της Σαμαρικής Νέας Δημοκρατίας. Υπενθυμίζω ότι 5 χρόνια τα λέγαμε, 5,5 χρόνια τα λέγαμε, τα φωνάζαμε, υποδεικνύαμε λύσεις, μιλάγαμε για την προδοσία του προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας, μιλάγαμε για την επιβολή κλεπτοκρατικού καθεστώτος που όσοι γνωρίζουν πολιτική ιστορία τονίζαμε ας ανατρέξουν στην κατάρρευση Σοβιετικής Ενώσεως, όπου είδαν το κλεπτοκρατικό σύστημα σε εξέλιξη, δηλαδή
το μαφιόζικο παρεΐστικο και κύκλωμα